Γιάννικος τώρα με το δεξί, πέρασε καταπληκτικά, φοβερό γκολ ΠΑΟΚ. Ο Μουργκ ανοίγει το σκορ. Καταπληκτικό πάρσιμο της μπάλας με το αριστερό. Εκτέλεσε τον Παπαδόπουλο για το 1-0 στο 22. Ο ΠΑΟΚ ανοίγει το σκορ με τον Τόμας Μουργκ. Σαμάτα για τον Ζίβκοβιτς, η επιλογή του είναι η κάθετη για τον Κωνσταντέλια, πατάει για τον Σάστρε, όλα με τη μία και καταπληκτικό γκολ από τον Σαμάτα με το τακουνάκι. Ο Σαμάτα είχε τον Κωνσταντέλια, κράτησε μπάλα ο Ζίβκοβιτς, θα πλασάρει, το κάνει και μέσα. 1-3, το γκολ που έφταχνε ο ΠΑΟΚ έρχεται. Ο Σαμάτα, ο Τσιντώτας κάνει λάθος και ο Κωνσταντέλιας πλασάρει για ένα απίθανο 0-2. Στο 93 έλειπε η κλάση, η υπογραφή του Κωνσταντέλια. Τάισον αφήνει την μπάλα να περάσει, αποφεύγει τον Αράο. Τάισον προϋποθέσει και πάλι για τον ΠΑΟΚ. Η πάσα κάτω από τα πόδια, το πλασέ του Ζίβκοβιτς. Υπέροχο γκολ για τον ΠΑΟΚ. Και πάλι απέναντι ξανά για το Σάστρε, τώρα βγαίνει εκείνη. Σάστρε, η σέντρα, κοντράρι, Ζίβκοβιτς γυρίζει, Τάισον! 1-0 ο ΠΑΟΚ στο 26. Βρήκε την μπάλα στρωμένη μπροστά του και την στέλνει στα δίχτυα. Κωνσταντέλιας κέρδισε από τον Τζαντάρη και έφυγε κοντά στην περιοχή για τον Ζίβκοβιτς. Ένας-ένας με τον Σίτλεϊ, γύρισε έξω. Ο Σβάμπ ψάχνει το αριστερό του, το έκανε. Γκολ! Ο Σβάμπ είναι αυτός που δίνει τη λύση στο 70. Πέρασε λίγα λεπτά νωρίτερα στην θέση του ο Γκόεφ και αμέσως δείχνει γιατί τον εμπιστεύτηκε ο Λουτσέσκου. Γεμάτη περιοχή του Αθανασιάδη, ο Βούλγαρος εκτελεί στο πρώτο δοκάρι. Ο Σάστρε θα σουτάρει, πέρασε η μπάλα από όλους, γκολ! Ο ΠΑΟΚ γυρίζει το μάτς στο 90 με τη βολίδα του Ισπανού. 3-2 ο δικέφαλος του Βορρά. Δεν είναι ο Κωνσταντέλιας. Συνεργασία με τον Μπράντον Τόμας, η πάσα και πάλι για τον Κωνσταντέλια που απέφυγε τον Πασχαλάκη, πατάει για το 0-4. Τρίαμβος του ΠΑΟΚ με τον Οσδόεφ να σκοράρει από μια εκπληκτική ενέργεια του Γιάννη Κωνσταντέλια. Κωνσταντέλιας φανταστικά έφυγε από τον Οντουμπάντζο και θέλει να πατήσει περιοχή. Μπήκε ο Κωνσταντέλιας, γύρισε ο Τάισον σε θέση βολής, γκολ! Φανταστικό γκολ από τον ΠΑΟΚ, έκρυψε την μπάλα ο Κωνσταντέλιας. Άλλαξαν εξαιρετικά τρεις του κεφάλου και ο Τάισον την έστειλε στα δίχτυα στο 62.